ο Μπάστερ. Το σατανικό ρομπότ πυροσβέστης του Eggman το σκάει! Γιατί νομίζετε ότι όλα τα σατανικά ρομπότ είναι δικά μου? Δεν ξέρω, εκπείρας. Τώρα κάηκες, φίλε. Το πιάσες. Μάλλον όχι. Οι πυροσβέστες σβήνουν τις φωτιές. Hello! Είναι ηρωνία! Είναι η κακή πλευρά ενός πυροσβέστη. Φαντάζομαι δηλαδή. Σόνικ! Ο σατανικός πυροσβέστης βάζει ένα μωρό θαλάσσιο ύπο στο φλεγόμενο σπίτι! Σόνικ, ο σατανικός πυροσβέστης ανεβάζει ένα γατάκι πάνω στο δέντρο. Έτσι, σατανικέ πυροσβέστη! Καλά, είναι δικό μου, εντάξει. Τα σατανικά ρομπότ είναι η φάση μου. Γιατί να σταματήσω αφού το κάνω καλά? Αρκετά κράτησε όλο αυτό. Άφησα το φούρνο αναμένο. Το ρομποτάκι σου κάηκε. Hey! Κανείς δεν γέλασε όταν το είπα εγώ. Στίξ, μπορείς να κατεβάσεις το γατάκι από το δέντρο? Φυσικά, Σόνικ! Στίξ, Στίξ, Στίξ! Τι? Στίξ, πρέπει να μιλήσουμε για το πώς φέρεσαι στα ζώα. Δεν είναι σωστό να ρίχνεις τα γατάκια από τα δέντρα. Ξέρουν τους νόμους της ζούγκλας. Τα δέντρα δεν είναι για γάτες. Υπάρχει τέτοιος νόμος? Πάρε ένα κατοικίδιο. Θα σου μάθει να αγαπάς τα ζώα. Συμφωνείς, Σόνικ? Ναι, εννοείται. Τότε πήγαινε με τη Στίξ να πάρει ένα κατοικίδιο. Όχι, αποκλείεται. Δεν θέλω γλυκό, ανόητο ή αξιολάτρευτο. Πολύ γλυκά, πολύ ανόητο και αξιολάτρευτα. Είναι Σιχαμερό. η λιγότερο δυσάρεστη επιλογή. Ποιος είσαι εσύ, ένας μικρός μπελάς? Θα τον πω Μπάστερ. Μπάστερ, ο μπελάς. Στίξ, όταν σου είπα να πάρεις κατοικίδιο, δεν πίστευα ότι θα έφερνες κάτι τόσο υπέροχο. Στίξ, είσαι σίγουρη ότι θες να κρατήσεις αυτόν τον μπελά? Φυσικά. Επιτέλους έχω ένα αξιολάτρευτο κατοικίδιο που δεν συχαίνομαι. Ο Μπάστερ έριξε γλίτσα στη γούνα μου. Σημαίνει ότι σ' αγαπάει. Είναι ένα πεινασμένο μαραφέτη. Ποιο μαραφετάκι πεινάει σαν λυσασμένο, Θέλει ο Μπάστερ μια πατατούλα. Γιατί εγώ δεν θέλω. Έχουν γλίτσα πάνω τους. Όχι. Τρώμε μόνο βιολογικά σκουπίδια τώρα. Έτσι, Μπάστερ. Βοήθεια! Ληστεύουν την αποθήκη θανατηφόρο εξοπλισμό της Danger. Σοβαρά, βοήθεια! Βιονικά πλοκάμια, check. Φωνικά νανορομπότ, check. Σατανικά ανταλλακτικά, check. Αυτοί έχουν τα πάντα. Κοίτα, ο Σόνικ, ας πάρουμε τα κουτιά να φύγουμε. Σφίγγομποτ, αναλαμβάνω το δράση. Φύγαν από την άλλη! Ας τους σταματήσει κάποιος! Πάω εγώ. Γρήγορα!
Στίξ, τρέξε από πίσω και προλαβέ τους. Δεν θα βάλω σε κίνδυνο τον Μπάστερ. Άλλωστε, είναι ώρα για τη βόλτα του. Πρέπει να μιλήσουμε. Όχι. Δυστυχώς, ναι, Στίξ. Του αγόρασες μια κάλτσα για την πρώτη του επέτειο, αλλά δεν ήξερες ότι του είχα ήδη φτιάξει μία. Όχι. Ο Μπάστερ μπλέκεται συνεχώς στα πόδια μας. Δεν σταματήσαμε τα ρομπότ εξαιτίας του. Γέμισε με γλίτσα τον εξοπλισμό μου. Πρώτα λέτε ότι θέλετε να πάρω κατοικίδιο. Μετά λέτε ότι δεν θέλετε να έχω κατοικίδιο. Ξέρω τι πραγματικά συμβαίνει. Ένα τεράστιο κυβερνητικό πείραμα νοητικού ελέγχου. Αυτή είναι μία θεωρία. Μια άλλη είναι ότι θέλουμε να τον εκπαιδεύσεις. Να είναι... Ξέχνα το! Ή φεύγει ο Μπάστερ ή φεύγουμε εμείς. Αν φύγει ο Μπάστερ, φεύγω κι εγώ. Και δεν πάω πουθενά. Αυτό σημαίνει ότι φεύγουμε εμείς. Μισό. Αυτό είναι το σπίτι μου. Α, γεια σας! Ήρθα να φέρω ένα μικρό δωράκι για το μαραφέτη σου. Ένα δώρο για τον Μπάστερ. Αφού ο μικρός Μπάστερ φτιάχτηκε στο εργαστήριό μου, νιώθω ακόμη σαν πατέρας του. Εσύ έφτιαξες τον Μπάστερ. Ναι! Και τώρα θέλω να του δώσω αυτό το μικρό δωράκι. Μισό λεπτό. Σίγουρα δεν είναι και αυτό το μαραφέτη ένα ακόμα σατανικό ρομπότ που φτιάχτηκε για... Όχι, δεν είναι σατανικό ρομπότ. Είναι σατανικό γλίτσομπότ. Είναι εντελώς διαφορετικό. Το γλίτσομπότ είναι ένα ρομπότ γεμάτο σε χαμερή γλίτσα. Αυτά είναι τα πλοκάμια που έκλεψες από την αποθήκη. Έλα τώρα. Εκείνα τα πήρα για να ξύνω την πλάτη μου. Και μόλις τελείωσα τα έβαλα σε αυτόν. Παιδιά, μάλλον θα χρειαστώ λίγη βοήθεια εδώ πέρα. Όχι, μη με κάνεις να βλάψω τον καλό μου Μπάστερ. Δεν το συμπάθησα ποτέ. Είπα ότι δεν σε συμπάθησα. Εννοούσα ότι δεν πρόλαβα να σε γνωρίσω. Εντάξει, Μπάστερ, τώρα θα πέσει ξύλο. Ή και όχι, γιατί φαίνεται... Αχα! Όχι. Μπράβο σου, μαραφέτη! Τώρα, πιάστη! Στίξ! Ο Μπάστερ δεν θα σε πειράξει! Τι γλυκό! Όχι! Εννοώ ότι αν μπορείς να το σταματήσεις, τώρα είναι η στιγμή! Μπάστερ, μην το κάνεις! Είσαι καλός εσύ! Θυμήσου τις στιγμές που ζήσαμε! Εγώ τα θυμάμαι αυτά. Και τώρα, καλό μου μαραφέτη, αποτελείωσέ τους! Μπάστερ, όχι! Δεν τρώμε φίλους! Κακός Μπάστερ! Κακός Μπάστερ! Τι? Όχι! Καλός Μπάστερ! Φάει φίλους! Μπάστερ, κάτω! Όχι! Πάνω! Σκότωσε! Όχι! Μπάστερ, πέτα τα σκουπίδια! Όχι! Όχι! Δεν ξαναφτιάχνω κάτι τέτοιο! Δώσ' μου το κόκαλο τώρα! Καλό
Καλώς, Μπάστερ. Μπάστερ, τελικά ήσουν σατανικό ρομπότ. Άρα, μάλλον δεν κάνεις για κατοικίδιο. Γι' αυτό θα χωριστούμε. Καλή διασκέδαση στον έξω κόσμο. Παιδιά! Βρήκα ένα γιγάντιο οχταπόδι. Να τον κρατήσω? Άλλαξα γνώμη. Βοήθεια! Η μεταγλώτηση έγινε στην Power Media Productions.